Αυτός είμαι εγώ και αυτός εδώ είναι ο Γκουτάπο. Και σήμερα θα επιβιώσουμε στο horror one block Minecraft. Και άμα θες να ξαναδείς και part 2, τότε απλά κάνε like και μια γραφή γιατί με βοηθάει πάρα πολύ και ας ξεκινήσει το βίντεο. Για να δούμε, θα επιβιώσουμε. Πάμε, ξέρω εγώ. Έλα, το έχουμε. Μεγάλωσε πάλι με την πλατφόρμα γιατί δεν μας βλέπω καλά εδώ μέσα. Καλά τον έχουμε πιει. Εννοούσε τον δεν ξέρω. Οκ, μίλα. Οκ, το πήρα. Παιδιά, θα συνεχίσουμε το βίντεο χωρίς τον Γκουτάπ. Όχι, πάλι επέστρεψε. Έκανε auto jump ρε bro, έκανε auto jump. Κάτσε τι, what, wait. Όντως κάνει στο πενεργοποιώ αυτό. Πω. They are 14 faces. Faces σε μη παιδιά, subscribe now. Okay. Στο δια... Γεια σου. Παιδιά, στόχος μας είναι να σκοτώσουμε τον Δράκο. Ποιον Δράκο ρε. Πάνε λίγο στο craft table γιατί μπορούμε να φτιάξουμε μια κάμερα. Θα γίνουμε YouTubers. Το πρόλαβε, με το αλβάνεψε. Μπρο, περίμενε, το νερό με τα shaders είναι... Είναι διαφανές το τέτοιο με τα shaders. Κάτσε, φέρ' το αυτό. Κάτσε να κλείσω λίγο το... Κάτσε, γιατί μα βλέπω πάνε να πέφτουμε, γιατί είμαι και ατσούμπαλος. Στα πρώτα μου βίντεο στο YouTube έκανα one block και δεν πήγαινε πολύ καλά αυτό. Δεν θέλω να τα δω να πω την αλήθεια. Ωραία βλάκα. Αχα. Όντως. Περίμενε, αφήνω. Είσαι σούπρα. Πρέπει να θα φτιάξω φάρμα για το γουρούν. Μεγάλωσε λίγο τέτοια. Να σε επιθυμίσω ότι δεν πληρώνομαι να το κάνω αυτό. Θα συμπληρώσω μετά μια φορά. Παιδιά, έχω απόδειξη γιατί το κάρμα είναι αληθινό. Απλά δείτε αυτό και θα καταλάβετε. Τώρα μέσα το κολογούρουνο. Μαλάκα, έπεσε ένας κεραυνός. Ρε μάγκα, έχασα πάλι τα items μου και είχα πάρει τα πάντα. Το έκανα. Δεν ξέρω. Πρόσεχε με το ούτω ζαμ. Το πήρα, εντάξει. Δεν ξέρω το παρατηρήσεις, αλλά πριν λίγο στο chat έγραψε ότι υπήρχε ένα τσίπι που λέγεται που λέγεται Feeling Watch. Οκ, bro. Bro, αν το πατήσεις, man, spawning first time. Οκ, bro, what? Σπίτι θα βγει. Δεν κλέβω τίποτα, ιδέα σου. Ναι, τίποτα. Πολύ horror mode παιδιά εδώ πέρα. Έχουμε το μάξι πάρα πολύ αυτή τη στιγμή. Βαριέμαι τώρα. Στο Όπα! Πορτοκάλι πρόβατο. Μας το έφερε ο Αλάχ. Wow, περίμενε, wow. Το βλέπεις στο πτώμα σου. Κάτι άλλο. Τι είναι αυτό? Σκεφτήκα μου ονόματα. Οκ bro, αυτό το game είναι scam ρε bro, έλα εντάξει τώρα. Τι έγινε? Το είδες? Όχι. Μου βγάλε κόντες και οι κόντες πέσαν κάτω ρε μάνα. Παιδιά, είμαι άφραγκος. Άμα θέλετε να πάρω €1 για να πάρω μια τυρόπιτα, μπορείτε απλά να πατήσετε το κουμπάκι του like. Άντε και ένα subscribe να με βοηθήσετε παραπάνω γιατί βοηθάει τον αλγόριθμο. Αυτά, ευχαριστώ, γεια. Εντάξει, τουλάχιστον. Είπε και από μένα γενικά. Αχ, σου μαλάκα μου, τα χαλοδέντρα σας. Ω, το πρώτο μας δέντρο. Παρόλο που έχουμε ήδη 15.000
τέτοια, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει, θα πάρουμε saplings και θα καλλιεργήσουμε και... Θα υπάρχει μια φύση γύρω μας. Ο αγρότης της καρδιάς σας... Ή επέστρεψε. Λίγο εδώ, λίγο εδώ. Λίγο εδώ που είναι. Κοίτα, κοίτα και Όχι, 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 όχι. Σπάστα. Βάλτα να κάνω δίπλα στα ζώα παρέα. Όχι, δεν το δέχομαι αυτό. Δεν μου λες, έχεις dirt. Όχι ρε. Thank you. Τώρα θα φτιάξω τις πεταρόνα ρε μπρο. Ξέρεις. Και μένως άποδευτεί πουθένα παιδιά. Ποιος θα πάρει το πρώτο iron στο server? Εγώ Μπίλναν. Παιδιά, άμα αυτό το βίντεο φτάσει 50 likes, θα πάρω ξανά το good up και θα κάνουμε ξανά το ίδιο περίπου βίντεο. Και άμα δεν θέλετε να απαγάγω όπως και να έχει, οπότε ναι, καταλάβατε. Όλοι ξέρουμε ότι αυτό το βίντεο δεν θα πάει 50 likes. Θα θες όλα δικά σου. Στο δια... Και το κάνω αυτό ρε μα. Μπρο, είναι όμορφο. Δες πόσο όμορφο είναι. Άντε, συνέχισε. Έχεις πέτρα, φτιάξε φόρμα να ψήσουμε να φάμε γιατί είμαστε ηλίθιοι. Μόνοι μας πεθαίνουμε εδώ. Αυτό το σκέφτηκα. Όπω Μπίλναν είσαι πανέξυπνος μπρο, μπράβο σου, δηλαδή δεν μπορώ να πω τίποτα. Είδες, όταν είσαι ο G πιτσιρικάδος στο Minecraft, ξέρεις τι θα κάνεις. Οκ, μπρο. Θα σώσω τον κουτάπο. Άμα πάρουν και τα δύο βίντεο 20 likes, το κάνουμε σειρά. Όλοι ξέρουμε ότι δεν θα φτάσουν 20 likes, ρε μπρο. Ωραία, στα 10. Στα 10 like! Να βγάλουμε βίντεο κλιπ στο σπίτι μας. Να βγάλουμε βίντεο κλιπ έξω στο σπίτι, ρε. Αυτό εδώ είναι το thumbnail. Αυτό εδώ είναι το thumbnail. Όπα! Το άκουσες αυτό. Ω, τι, ποιο πράγμα. Ακούστηκε ένα... Κάτι τέτοιο, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Δεν με έκλασες. Τι λες ρε. Όχι, κάτσε μη σε ρίξω στο void. Πάλι έγινε. Το άκουσες πάλι. Όχι, δεν έχω ακούσει τίποτα και έχω το sound του gaming τέρμα δυνατά ρε να τα ακούω όλα. Και δεν έχω ακούσει τίποτα. Βάζεις... Με τρολάρεις. Είσαι τρολάρο ρε. Μπρο, αποκλείται να μην το άκουσες αυτό. Μπρο, άμα θες, κλείνω το record και ανοίγω κοινή δύσκολα το δεις ρε μπρο. Πίσω πάρε εδώ 2-3 βρίζο. Είναι και δύο. Η μελό. Θα σου σώσω. Α, είδες όταν υπάρχει ένας Μπίλναν εδώ πόσο ωραία είναι, πόσο ζει την κατάσταση. Μπράβο. Έχεις κι άλλο dirt. Όχι, χαλάς το feng shui του σπιτιού, τι κάνεις ρε βλάκα. Αυτό σε κάνει damage. Μην το ξεχάσεις το πράγμα. Κάτσε ρε. PvP time on. Εντάξει, το είχαμε. Στο δια... Ήταν ένας... Δεν πάω από Don't go over there. Πού? Δεν ξέρω. Παιδιά με... Στο... Έστε δια... Έλα ρε. Α, δεν χάλεσαν τα πάντα. 1, 2, 3. Σώθηκα. Α, μπράβο ρε. Παιδιά, μετά από αυτό το βίντεο δεν θα έχω φωνή. Στο δια... Ω μαλα... Ωραίος θρύλος χωρίς το D. Παιδιά, το σπίτι τελείωσε. Για να το δω. Καλά μιλάμε. Feng Shui, bro, περίμενε. Όχι, stop. Μην το κοιτάς. Όχι, γαμ. Όχι αυτό. Αυτό εδώ του λείπει. Τώρα είναι perfect. Τώρα πρέπει να δούμε λίγο πιο ανεξάρτητη πρέπει να είμαι. Οκ, bro. Το βίντεο, άκουσε μάπο. Το βίντεο θα τελειώσει όποτε αυτό το μπλοκ γίνει πράσινο. Bro. Αυτό το μπλοκ Bro, αυτό θα πάρει μισό αιώνα θα πάρω. Ας το γεμμένο. Bro, έλα, bro, μην έχεις το. Παίζει αυτό το πράγμα. Θα κάνουμε ένα πείραμα, οκ, περίμενε. Και εγώ αυτό σκέφτομαι, μπρο θα βάλει φάση σαν κύριες πόρτες. Άμα ανοίγω κλείσουν. Πάλι ακούστηκε, bro. Διαμάντια! Ψόφα! Διαμάντια! Δικό μου, όχι, δεν έχω αέρα, δεν έχω.
Καλά πάμε. Άρε, άπο. Έχω εγώ. Όχι. Δικό μου! Το έχω το πρώτο diamond στο σερβερ. Θα φτιάξω κάτι πολύ χρήσιμο με αυτό. Σου λέει και σε ένα κάτω I need to take my meds. Έντονο. Λοιπόν, δες που αξιοποιήσαμε τα διαμάντια. Τι κάνεις αυτό ρε bro. Ένα diamond είχαμε ρε μα. Look and win. Τι λες ρε μπρο, αφού αξίζει. Τι. Δεν θα πιστέψεις τι είναι εδώ μέσα. Τι Περίμενε. Ο μπρο πήρε τζάμπα promoter μαλάκα. Πάνω μου. Νομίζω θα είναι καλύτερα να αφήσουμε εδώ πέρα το επεισόδιο. Οκ. Και άμα τα παιδιά το φτάσουν 20 likes το βίντεο, τότε να το ξανακάνουμε. Ωραία. 20 likes για part 2. Ωραία. Βοήθεια. Αυτό. Τζερόνιμο. Έχεις πάνω στο item. Όχι!